gotta do better. Gotta speak better, gotta live better. Το να φτιάξουμε το δικό μας Zero Waste στη Φασμάτινο Πουγγί είναι πραγματικά πάρα πολύ εύκολο και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να διαλέξουμε το μέγεθος που θέλουμε να έχει και τα χρώματα. So much better than what I am doing. Έχω κόψει ένα παραλληλόγραμμο, αυτό εδώ, και το διπλώνω στη μέση. Πάμε στην κορυφή, εκεί όπου έχουμε τα δύο κομμάτια υφάσματος που έχουμε διπλώσει και διπλώνουμε προς τα κάτω, μετρώντας 5 εκατοστά. Γυρίζουμε από την άλλη και ξαναδιπλώνουμε, φροντίζοντας να διπλώσουμε στο ίδιο ακριβώς σημείο με το από κάτω ύφασμα και ξανασιδερώνουμε. Από το τέλος του υφάσματος εδώ, από την άκρη, μετράμε ένα εκατοστό και τραβάμε μια οριζόντια γραμμή. Αυτό το ένα εκατοστό θέλουμε να περάσει και από την πίσω πλευρά του υφάσματος και σημειώνουμε ξανά και στο βασικό ύφασμα. Είμαι έτοιμη να γαζώσω τις άκρες του πουγγιού μου. Σήμερα θα χρησιμοποιήσω τη Singer Supera 5523 για να κάνω την χειροτεχνία μου ακόμα πιο γρήγορη και εύκολη. I'm so sick and tired of this muzzle. Why every word I speak sounds muffled. Now tell me how can I fulfill my destiny. Διπλώνουμε ξανά την κορυφή του υφάσματος. Ασφαλίζω με καρφίτσες και από τις δύο πλευρές. Και τώρα, με τη βοήθεια του αποσπόμενου πλατό, γαζώνω περιμετρικά το ύφασμα. Αναποδογυρίζουμε το πουγγί, που στην πραγματικότητα είναι σχεδόν έτοιμο. Μπορούμε, αν θέλουμε, να κάνουμε κι άλλο ένα γαζί στο πάνω μέρος του υφάσματος, φροντίζοντας όμως να αφήσουμε αρκετό περιθώριο ώστε να χωράει η κορδέλα που έχουμε επιλέξει. Εγώ θα βάλω αυτό εδώ το σκηνί, οπότε αφήνω ένα περιθώριο και γαζώνω. Παίρνουμε δύο κομμάτια σχοινιού και το καθένα από αυτά πρέπει να είναι λίγο παραπάνω από το διπλάσιο του πλάτους του πουγγιού μας και τα περνάμε μέσα με τη βοήθεια μιας παραμάνας. Κάνουμε ένα κόμπο στην άκρη της κάθε πλευράς και το πουγγί μας είναι έτοιμο. Thank you.